Παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα παίζουμε, δεν θυμάμαι το παιχνίδι. Πώς λέγεται. Five Nights Tower Defense είναι. Ναι, ευχαριστώ. Είμαι με τον ξάδελφό μου, τον Among Us. Είμαι ο επίσης ο Φρέντης Τυρόπουλος. Είναι ο Φρέντης Τυρόπουλος, όπως ακούτε. Σας αρέσει το αβατάρ μου, δεν είναι υπέροχο. Χάια είναι, αλλά λέω μετά. Μιλάει ο Jason Pro. Το κανονικό μου Roblox avatar είναι πολύ πιο ωραίο. Απλώς δεν... Δεν είναι το κανονικό μου avatar αυτό, απλά το έβαλα για το παιχνίδι. Ναι, και εγώ αυτό δεν είναι το κανονικό μου account. Πάμε. Υπόγειο. Υπόγειο, τι θα γίνει. Teleporting. Teleporting. Μπορεί να κρασάρει το σερβερ. Ναι. Game 1 νύχτα μία. Πάμε. Game 1 vote. Easy night one. Vote. Έλα, το έχουμε. Είπα πως είναι εύκολο, το έχουμε, έλα. Είπανε πως είναι εύκολο. So the first night we never usually that bad, ναι, δεν γύρω στο πέστο. Η πρώτη νύχτα δεν είναι τόσο κακή σε όλα τα παιχνίδια. Πάμε. Από εδώ έφυγε. Καλύτερο. Αυτό είναι. Τον έβαλα. Κι εγώ. Πού το βάζεις, εδώ είναι. Δεν πειράζει, μα κάποιος πάει να περάσει από εδώ. Πάμε Φρέντι Τρόπουλε. Φρέντι Crack Bear. Καλύτερα να μας βοηθήσεις. Να μας βοηθήσεις τώρα αυτό, έτσι. Μην κάνεις skip. Γιατί εσύ έκανες. Έχουμε φράγκα. Ναι. Για ένα κι άλλο Φρέντι. Βάλε Φρέντι εκεί μπροστά, εδώ μπροστά βάλε. Εδώ. Confirm. Μπορούμε να τους κάνουμε και level up. Θέλουμε πολλά φράγκα. Εντάξει παιδιά. Έχει το zombie bone, έλα εδώ. Να βλέπουν το content. Ναι. Σας αρέσει το content. Έκανε upgrade τον Freddy Fazbear μου. Τον είναι σπασμένο. Αλλά ναι. Εγώ δεν έχω αρκετά. Κάτσε, αυτό είναι το δικό μου. Εγώ τον έκανα upgrade. Γι' αυτό είναι κάνουμε και. Έκανες και το wave. Όχι. Τι να φύγεις το Foxy. Κοίτα τον. Παιδιά, σκότωσέ τον. Ωραία. Θα κάνω upgrade αυτόν που ήδη έχω αρχίσει να κάνω upgrade. Εγώ απλά θα βάζω κι άλλους Φρέντι Τυρόπουλους. Γιατί έχει πιστόλι. Έχει ένα γιατί έχει πιστόλι, κοίτα τον. Αυτό. Ναι Fred. παιδιά, τι είναι αυτό εδώ. Foxy, το είπα. Ο Zombie Foxy. Αυτός έχει καλό range τώρα. Όπα, θα περάσει. Όχι, δεν θα ράσει. Έκανα upgrade. Εγώ έχω κάνει max upgrade αυτόν. Δεν είσαι κάνει max upgrade. Ναι είμαι. Α, είσαι. Κοίτα. Α, οκ. Max. Τώρα θα κάνουμε πολύ φράγκα και damage. Αυτό είναι δικό μου. Ναι. Αυτός είναι δυνατός. Ωραία, πήγα και εγώ max level αυτόν εδώ. Θα πάμε τώρα να Θα φάετε wave, θα σκυπάρουμε σε λίγο, να ξέρεις. ναι, δεν νομίζω πως θα μπορεί να περάσουμε. Για πώς παίρνει αυτό. Κάτσε, πρέπει να πάρουμε λίγο καλύτερα units. Ναι, αλλά ενώ λίγο καλύτερα units θα μας έκαναν πιο καλή χάρη. Ήταν. Α, τα δικά μας έχουν αστέρια από κάτω. Το ξέρω. Το δικό μου έχει αστέρι. Εμένα. Να σκυπάρω wave. Ναι. Έχω 2 max level Freddy's εδώ πέρα. Κι εγώ. Πάλι γράφουμε τον Φρεντερίκο εδώ πέρα. Τι είναι αυτό. Γκουφιά τσίκα. Αυτό είναι πανεύκολο τελικά.
Είναι το πρώτο level, δεν είναι σαν να δύσκολο. Λίγο πιο δύσκολο, ναι. Κοίταμε. Πήγαινε full. Γεια. Τι κάνεις? Σε χαζός. Γι' αυτό που έκανα skip wave. Να πήγα μας level και παίρνει γυρό πλώνει. Αμάν. Εγώ πήγα. Είσαι. Κάνω να πάω σε αυτό που έκανες όταν μίλες. Πήγα μας level και με 5 για πίσω. Έκανα κι άλλο skip wave. Μάτα. Θα χάσω, αστεία σου. Έχω μαξάρει 3 φρέντες σχεδόν. Και έτσι κι αλλιώς τελειώνουμε. Εντάξει, καλά. Για να το φανάρι πώς τους βλέπω. Να κάνω zoom in. Sorry παιδιά, κράσαρε το server, ξαναγυρίσαμε. Ναι. Ποιο είναι το final boss? Final Goofia boss. Ποιο είναι αυτό? Καθόλου. Θέλεις να βάλω κι άλλο Freddy? Εγώ έβαλα. Βάζω κι εγώ έναν εδώ. Όλο το gang έρχεται. Είναι εδώ. Wow, πολύ δύσκολο wave μιλάμε. Είναι πρώτο game αυτό, τι θέλουμε. Στο δεύτερο game νομίζω πως θα θέλαμε λίγο πιο δυνατά units. I am no longer trapped. You're trapped here with me. Το είδα. Παιδιά, κοιτάξτε τον boss. Στο δεύτερο game σίγουρα θέλουμε πιο καλά units. Εντάξει, θα κάνουμε upgrade. Άμα μας δώσει κάτι καλό το game. Ναι. Το έχουμε άσχολο είναι. Κοίτα τον. Τους πεθαίνει και δεν έχει καν φτάσει στα δικά μου. Εγώ τι κάνω την damage. Αρχή damage. Fire friend. Back to lobby. Back to lobby. Ναι, back Για to πόσα lobby. coins, υπέροχα. Let's go gambling. Ναι, άμα μας βγάλει σε... άμα μας βγάλει όχι σε private server lobby. Δεν πειράζει. Μας νοιάζει. Σιγά. Πού είσαι? Ναι, δεν είμαστε. Πού είσαι? Έλα εδώ. Μπροστά. Πάμε κάνουμε καμπίνι. Let's go gambling. Για να δούμε. Εγώ έχω τη χειρότερη τύχη, να ξέρετε. Σιγά τσίκα. Τσίκα κι εγώ. Το Φρέντι. Παιχνίδι Φρεδερίκο. Ωραία. Επίσης πήρα και ένα gift. Εγώ πήρα Open. τσίκα ξανά. Πάει το Φρέντι ήταν. Οκ. Ένα λεπτάκι. Πού είναι το gift? Inventory. Items. Items, ναι. Open. Πήρα sniper cupcake. Πήρα shiny τσίκα. Τι είναι αυτό? Πήρα sniper cupcake. Μπράβο. Τι είναι το sniper cupcake? Θα είναι sniper, θα έχει πολύ range. Ακούε. Πήρα μια τσίκα που είναι shiny. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Θέλεις να το ανταλλάξει για τις 2 τσίκα μου? Θέλουμε 10 wins. Θέλεις. Θέλουμε 10 wins για να... Η trading. Για trading, ναι. Μετά θέλεις να το ανταλλάξει για τη τσίκα μου ή όχι? Okay. Πάω να κάνω quit το gang μου τώρα, περίμενε. Εγώ έχω κάνει ήδη quit το gang. Ναι, εγώ σε περιμένω στο play here. Κάτσε, περίμενε. Σε περιμένω είπα. Μπορούμε να κάνουμε enchant τα units μας. Πώς? Πού? Πού Εδώ είσαι? πέρα. Στην περιοχή εδώ πέρα, πού είσαι? Να είσαι. Enchant. Θα κάνω το sniper cupcake. Εγώ τη είναι τσίκα θα κάνω. Damage 2. Speed 2, υπέροχα, πάμε. Range 2. Range 2 πήρα. Ωραία, πάμε. Πού είσαι? Περίμενε, πάμε. Let's go gambling. Πήραμε καλά πράγματα από Κάνε τον equip τα gambling. units σου, τα κάνεις equip. Ναι. Τα κάνει equip, εντάξει. Γιατί νόμιζες πως δεν τα έκανα? Ότι πας προσπαθεί να μπει μαζί μας. Όχι, δεν είναι το βίντεο σε αυτό. Φύγε. Ναι, αυτό. Εμείς κάνουμε βίντεο. Δεν θα μας το κλέψεις. Έχουμε 40 coins.
Λοιπόν, εγώ θα βάλω Sniper Cupcake. Βάλε ό,τι πιο φθηνό στην αρχή. Για να μπορούμε να κάνουμε build up. Εσύ θα βάλεις πρώτα τον Freddy, μετά θα βάλω... Πάντα να έχει δύο. Δεν μπορώ. Choose a game. Net 2. Δεύτερη νύχτα. Vote. Τι? Νόμιζα πως έδειχνε Night 1 επειδή έδειχνε το 1. Θα το κερδίσουμε πανεύκολα. Τι είναι αυτό το entrance. Υπέροχα. Πού μπαίνουνε? Από εδώ έτσι και το κάνει. Από εδώ. Να βοηθήσω κι εγώ. Μια λαμπερή τσίκα. Βάλε κάτι. Οκ. Πώς θα μας κάνει. Wow. Πόσο damage? Κάνει καλό. Κάνει καλό. Κάνει καλό. No way. Και σε μένα κάνω. Θα την ανταλλάξω για τις δύο τσίκα μου. Όχι. Okay. Βάλε μετά το cupcake. Εντάξει. Μην το μη σκυπάζει τώρα. Άμα δεν την ανταλλάξεις. Όχι, εντάξει, φλακά. Έκανα upgrade τη τσίκα μου. Κοίτα λίγο πόσο range έχει αυτό το πράγμα. Ποιο? Κοίτα λίγο χωρίς να το βάλω. Ποιο? Δεν βλέπω. Α, καλά. Καλά. Busted. Σπασμένο. Α, κοίτα το. Δεν περάει του. Πόσο... Απολαμβάνει τη ζωή του τώρα. Κάνει πάρα πολύ damage. Δεν έχει κάνει πολύ damage. Κάνει. Και το κάνει 70. Sorry γι' αυτό. Να κάνω... Να σκυπάρω. Φέντη όχι. Οκ. Περίμενε, θα να σκυπάρει. Να τον κάνω up. Θα βάλω κι άλλο ένα sniper. Κάνε upgrade τότε τα games. Όχι, θα βάλω sniper. Κάνε τον upgrade να είναι καλός. Δηλαδή έλεος. Όπα, περνάνε. Το έκανε hard carrying τώρα. Πήγα max level την τσίκα. Και τον κάνα upgrade το Freddy. Φάγαμε damage. Όχι. Μας έσωσε το cupcake. Ναι. Ωραία, μη χαρώ. Πόσο damage κάνει αυτό το πράγμα? Κάνει πολύ damage το cupcake. Και 120. 120. Λίγο σπασμένο. 200. Λίγο σπασμένο είναι μου φαίνεται. Σου φαίνεται. Με δηλαδή θα βάλω τον Toy Freddy που πήρα. Βάζω κι άλλο ένα. Τώρα είναι σπασμένο, δεν περνάει τίποτα. Τώρα εγώ θα βάλω το Freddy. Το Toy Freddy. Οκ. Πήρε και αυτό το Freddy. Next level. Ένα gang. Περάστε από εδώ. Σιγά να μην μπορούνε. Νάτος, κοίτα τον, κάνει τον damage. Για να δω που είναι. Α, έχει καραμπίνα αυτό. Ναι, έχει shotgun. Fortnite shotgun. Βάζω. Έχει cooldown 2 δευτερόλεπτα. Δεν μου φαίνεται για καλό unit αυτό το Freddy. Κοίτα λίγο όλα αυτά. Να. Κοίτα λίγο πόσα... Δεν μπορώ να πλεϊσάρω άλλα units. Μπρα. Μάλλον μπορείς να βάλεις μόνο 3 καπί. Θα βάλω τότε τσίτα. Τσίτα μ' αφήνω. Για βάλω και εγώ μια τσίτα. Αλλά θα κάνω upgrade τον Freddy πρώτα. Τον Toy Freddy. Εγώ το sniper μου λέω να κάνω upgrade. Τα sniper κάνει upgrade εσύ. Πήγα max level το Freddy. Κάνει μέτριο damage. Δεν είναι πολύ Πήγα καλό. max level το sniper cupcake, 250 damage. Πόσα δευτερόλεπτα. Cooldown. Cooldown 2 δευτερόλεπτα. Οκ. Για sniper είναι μια χαρά. Άμα του βάλουμε αυτού speed 2 θα είναι τέλειο. Ποιο? Του Cupcake. Άμα καταφέρουμε και του βάλουμε speed 2. Enchant. Speed 2 θα ήταν insane. Πήγα κι άλλο ένα cupcake max. Εγώ πήγα τη Τσίκα και αυτούς εδώ. Εγώ πες να έχω το καλύτερο unit εδώ πέρα. Για τώρα είναι καλό, μετά δεν ξέρουμε. Όντως. Ας βάλουμε ένα Το Freddy πήγα εδώ. και max. Και αυτό. 15 waves Τι μόνο. πάει, ναι. Τελειώνουμε. Και το λένε δύσκολο αυτό το παιχνίδι.
Ποιος το είπε δύσκολο? Δεν ξέρω πώς. Μου φάνηκε στην αρχή λίγο πιο δύσκολο. Αλλά πρέπει μέχρι να πάμε στα επόμενα levels. Κοίτα λίγο αυτό το sniper πόσο damage κάνει. Εντάξει, όμως είναι πολλά επίπεδα, βλέπεις. Έχω βάλει και cheat. Πώς τη λένε αυτό? Ποια? Cheat κάτι. Κοίτα, ναι. Δεν μπορώ να κάνω Κάντα plays αλλά upgrade. τα έχω κάνει max upgrade. Δεν μπορώ καθόλου, α ναι. Μου σκοτώνεις τα τέτοια και δεν μπορώ να πάρω λεφτά. Κοίτα εγώ. Το sniper κλάτσαρε. Έβαλα έναν τέτοιο τώρα. Μια χάλια γυναίκα μου, δεν μ' αρέσει. Ούτε. Θυμάσαι πως κλάτσαρε. Ναι. Ήταν εδώ πέρα και το πυροβόλησε. Ποιος? Upgrade. Τα έχω κάνει όλα μου τα unit max upgrade. Δεν μπορώ να πάρω λεφτά επειδή θα σκοτώνουν τα units του. Είναι λίγο σπασμένο ή έτσι μου φαίνεται. Τι είναι αυτό, κοίτα. Κοίτα. Cupcake. Α, Cupcake είναι αυτό. Κοίτα τα units μου πως τα damage τα κάνουν. άσε μας να κάνουμε λίγο damage, ρε φίλε. Το έχουν τελειώσει όλο. Ο μπρο πήρε το καλύτερο unit στο παιχνίδι. Με παίρνει η μητέρα μου. Ας μου το βίντεο τώρα. Ένα λεπτάκι παιδιά θα σας ξαναπώ. Οκ, ξαναγυρίσαμε, συγγνώμη αυτό που έγινε τώρα. Που με πήρε κάποιος τηλέφωνο, δεν θα ξαναγίνει, συγγνώμη. Εγώ τζογάρω λίγο. Πήρα πάλι το arcade. Μπράβο. Θα τα σελάρω. Λοιπόν, πόσο είναι αυτό, 50.000. Ναι, όχι ούτε καν. Λοιπόν, πάμε να τζογάρουμε. Ένα, τσίκα. 2, τσίκα. Πήγα να σελάρω σχεδόν το sniper cupcake. Ω, Golden Freddy! Είναι το Golden Freddy! Γεια. Το Mythical! Ain't no way, δείξτε το. Περίμενε. Το arcade. Μου κάνεις πλάκα, πήρες Golden Freddy. Ναι. Περίμενε, να σου δείξω, περίμενε. Exit. Κοίτα το inventory μου. Sheesh. Τι κάνει? Type single. Θα το δοκιμάσουμε λοιπόν. Οκ, πάμε σε έναν γύρο να δοκιμάσουμε. Equip, πάμε. Ένα λεπτό. Κάνει 4.000 για να το βάλω κάτω. Πάμε. Πήρα το Golden Freddy. Νικήσαμε το παιχνίδι, πάμε. Τα sniper cupcakes θα κάνουν carry. Yo Superman, bye. Τα quest μου. Παιδιά πείτε μας. Να κάνουμε part 2 με αυτό το game στα σχόλια. Θα ήθελα, είναι πολύ ωραίο. Είναι ωραίο game, ναι. Μέχρι τότε θα έχουμε γίνει. Θα είμαστε Οι καλύτεροι, θα έχουμε Με King αυτό. Freddy. Golden Freddy. Game 1, Night 3, πάμε. Yes sir. Πολύ loot έχει. Πάμε. Τι ωραία, λίγο το loot. Πολύ loot. Ευχαριστώ Χρυσέ Φρεδερίκε που ήρθε στο event. Εγώ κάνω place down. Τι να κάνω? Εγώ έχω πάρει. Πού έρχονται αυτοί, Τσίκα. Αυτά. Βάλε κάτι, Τσίκα, βάλε κάτι. Δα! Έβαλα κι άλλον τέτοιον για τώρα. Μετά θα τους... Βάλε το σημείο. Ωραία. Upgrade, Τσίκα. Μετά θα βάλει το arcade και τον Freddy. Πήρα αρκετά για το sniper cupcake. Βάλε το ένα καλό σημείο. Και σε λίγο θα πιάνει όλο το map. Ω! Η Τσίκα το έκανε αυτό το damage. Εγώ το έκανα. Όχι, η Τσίκα το έκανε. Τι λέτε? Θα βάλω το arcade μου, θα γκυμάρουμε τώρα. Και εγώ θα. Ω, δίνει 50 φράγκα. Οκ.
είχε ρε. Κάθε δευτερόλεπτο δεν καταλαβαίνω αυτό. Γιατί έρχονται τόσα πολλά. Μη πας από το wave. Όχι. Έλα. Ναι. Το έχουμε. Δεν το βλέπω. Λέω να πάρουμε πιο πολλά λεφτά. Γιατί σε έλεγες του Freddy, γιατί πούλησες του Freddy. Για να πάρω sniper cupcake. Γι' αυτό χάσαμε τώρα. Δεν κάνουν πολύ, έχουν πολύ αργό cooldown τώρα. Οι πάδες. Σκοτώνουμε τσίκα με τσίκα. Λίγο ρατσιστικό. Οπα, το βάλαμε, ωραία. Βάζουμε κι άλλο gambling. Βάζουμε κι άλλο arcade. Μπρο, το arcade μου δεν δίνει και τόσο. Έχεις δίκιο. Όπα, όπα, όχι. Όπα. Όχι, όχι. Όχι. Δεν κλατσάραμε. 30 coin. Να ξαναπαίξουμε ρε. Έλα. Πάτα yes, πάτα yes. Όχι, πάμε λίγο έξω. Πάμε Back πίσω στο to τέτοιο, του lobby. Ήτανε το πρώτο μας loss. Για να πάρουμε coins. Για να πάρουμε τέτοιο. Summoning. Enchant. Δεν έχουμε καν enchant. Νομίζω πως έχω. Δεν έχουμε soul. Ούτε καν δεν έχω. Κάτσε. Έχω ένα. Πάω να το δοκιμάσω. Να πουλήσω και αυτά εδώ που θα χρειάζομαι τα units. Άμα είναι τίποτα σκάτα. Μην ανησυχείς, κοίτα πως θα βγει. Όπα. Τι κάνω όμως τώρα. Τι πήρες? Τίποτα δεν πήρα, περιμένω. Να τζογάρω ή να κρατήσω τα χρήματα. Τζόγαρ, δεν μπορούμε να τα κάνουμε κατά τα χρήματα τώρα. Όχι, μπορούμε να κάνουμε πολλά summonings μετά. Με ένα λεπτάκι, guys. Οκ, ξαναγυρίσαμε. Έχω πολλά rewards να κάνω claim. Κοίτα κάτι. Περίμενε. Τι έκανα claim. Ωραία gang, κοιτάξτε κάτι. Τώρα εγώ έχω το πιδάλιο. Αν δεν κάνεις τα quest. Όχι. Τζόγαρε. Μην κάνεις summoning. Μην. Μπρο. Θα τα κάνεις τα κέματα ρε. Θα τα κρατήσω. Για ποιο πράγμα. Τι να το κάνω το σκατά, το Toy Freddy. Κάνω quip για σένα, έχουμε πιο πολύ. Ωραία, πάμε. Ένα λεπτάκι πρέπει να κάνω enchant. Πρέπει... Decline. Το Freddy είναι πολύ δυνατός. Ο Golden Freddy. Δεν τον χρησιμοποιήσεις καν. Το ξέρω, αλλά βλέπετε τα στατιστικά του. Damage 2 Σε ποιον. στα arcade. Damage είναι στα arcade. Κάνουνε damage αυτά. Παιδιά, damage 2 σε κάτι που δεν κάνει καν damage. Κάτσε να δούμε. Όχι, κάνει damage, κάνει 100 damage. Περίμενε. Το arcade. Ναι. Damage 100 μείον 100. Έλα, πάμε ρε. Κάτσε. Πού είσαι. Α, καλά, χαθήκαμε. Πού είσαι. Εδώ είμαι. Χοροπηδάω. Έρχομαι, πάμε. Περίμενε, το ξέρεις πως μπορείς να δεις το inventory μου. Το ξέρω, Ότι πάμε. έχω equip. Περίμενε, θέλω να δω τι έχεις equip. Έχω όλο τον B, έχω τον Golden Freddy, τον κανονικό Freddy. Πάμε. Παιδιά, δεν νομίζω πως θα με βγει σε πολύ καλό που μπήκα μαζί του. Εννοούσα. Εντατώθηκα. Επίσης, παιδιά, τώρα είναι η στιγμή του βίντεο που πρέπει να σας παρακαλέσουμε να κάνετε like και subscribe. Ναι, like and subscribe. Ο στόχος του είναι 100 subscribers. Ναι, μετά 200 και μετά ξέρετε πως πάω. Ναι, μα άμα το καταφέρεις. Άμα δεν φας μπαν. Γιατί να φάω μπαν? Δεν ξέρω. Πάμε, Γιατί παίζω μαζί σου. πάμε. Ήρθανε. Τι να πλήσα. Βάλε κάτι που κάνει damage, αδερφέ. Δεν Βάλε Freddy, βάλε Freddy, βάλε Freddy. Ταραραρανταν.
Οι φρέντιδες. Αυτά είναι Φασμπερόπουλοι. Όχι, το έχουμε. Skip away. Όχι. Upgrade. Όχι. Δεν πειράζει, θα είναι όλα από την damage. Ελάτε φρέντιδες. Θα πεθάνουμε. Έχεις upgrade. Κάνω. Μπράβο. Έχουμε χάσει ήδη το μισό. Το έχουμε. Γιατί έρχονται από παντού. Το βλέπεις αυτό. Ναι. Όχι, το κινητό μου κατά. Λυκή πάνω σου πρέπει, πάρει καλά. Α, τι είναι αυτό. Κοίτα τι μου γίνεται. Άρχισε εμένα. Έρχονται φόκιδες. Άτα. Όσα πιο πολλά γίνεις και καλύτερα. Νο! Πρέπει να βάλουμε κάτι που θα κλατσάρει τα πάντα. Για τώρα δεν έχουμε τίποτα από αυτό που λέει. Πόσα κέρματα έχεις? Πόσα χρήματα έχω? Ναι. 9 ευρώ. Κατάρα μου! Κοίτα τι μου γίνεται συνέχεια. Πώς γίνεται αυτό? Σπάει πάρα πολύ. Οπα, έλα, κάτι να. Ναι. Ξέρεις κάτι? Max level chica. Max level shiny chica με stick 2, το έχουμε. Μάλλον. Παιδιά, ξέρετε τώρα πόσο με ενοχλεί αυτό που γίνεται έτσι συνέχεια? Ωραία. Μην το κόψουμε στο Δεν το Κοίτα τι έρχεται ρε. Κοίτα τι έρχεται. Συγγνώμη, αλλά όλοι με παίρνουν και έχω θυμώσει πάρα πολύ. Φοβερό βίντεο. Ξέρετε κάτι, απλώς θα σας κάνω κάτω αυτά τα σημεία. Αχα. Φοβερά πάει το βίντεο. Nightmare present. Nightmare present. Τι είναι? Exclusive pack. Θα το ανοίξω. Το πήρες? Nightmare Freddy. Πώς το... Τι? Αου, μου φωνάζει στο αυτί μου. Units, not Nightmare Freddy. Πώς το... Ο, είναι δυνατός. Πώς το πήρες? Πρέπει θα σου δείξω τώρα. Tutorial how to Nightmare Freddy. Θέλεις τέτοια, θέλει αυτό το present να πήρα. Πότε θα το πάρω αυτό? Πάμε Κωνσταντίνε, επόμενο level. Τώρα είμαστε δυνατοί. Ένα λεπτάκι. Πρέπει να κάνω enchant τα units μου. Τι να κάνω enchant? Θα κάνω τη τσίκα. Θα βάλω λίγο το arcade να κάνω enchant. Damage. Speed 3. Speed 3. Αυτό είναι καλό. Το ξέρω. Φύγε από εδώ arcade. Βάζουμε τη τσίκα. Range 2 τσίκα. Καλό ακούγεται. Και δεν θέλω να τζογάρω. Ίσως πάρεις κάτι καλό. Πώς ξέρει. Ποτέ δεν θα γίνει αυτό με την τύχη που έχω. Κανονικά δεν είναι αυτό το account μου. Ναι. Να. Για να δούμε τι είναι μετά. Τι δεν μπορείς να έχουμε μετά. Αχα. Τι είναι έχει εδώ. Οκ, παιδιά. Ωραία, πάμε. Έλα εδώ. Πού είσαι? Άμα το γκραϊντάρετε πολύ μπορείτε να πάρετε αυτό και αυτό. Πού είσαι? Εδώ είμαι ρε. Όλοι οι ίδιοι είστε. Πού? Α, να είσαι. Sorry, forgot. Omniman. Α, last off, sorry. Πάμε. Εγώ πρώτος. Έχω τον... Είμαι ήδη μέσα.
Ωραία, πάμε. Γιατί βάλατε το φίλο μου και όχι εμένα. Λαλαλαλα. Λαλαλαλα. Λαλαλαλαλαλα. Λαλαλαλα. Έλα πάμε Φρέντι Φασμπρόπουλε. Φρέντι Να μην μου γίνει αυτό με την οθόνη πάλι και θα σπάσει το κινητό μου. Και εγώ θα πάρω το κανάλι του. Ούτε σε 5 χρόνια. Ούτε σε 18, ούτε σε άπειρα, ούτε... Χάνουμε όλο στο Night 3. Μπορεί να πάω στο Night 6. Σιγά να μην. Επίσης έχει κι άλλα mods. Έχει easy, medium, hard, impossible. Πώς το easy. Δηλαδή όλο. Αμέ. Έτσι το τραπ. Κοίτα. Θα τους έβαλες λάθος εδώ είναι. Βγάλε κάτι. Τσίκα. Τι βγάλε. Νικάμε. Δεν το βλέπω. Θα ξαναχάσουμε, είμαι σίγουρος. Φρέντ. Μπάρκα, τσίκα. Ο ξάδελφος μου θα πάει brain damage. Και εγώ την έκανα upgrade. Εμένα είναι σαν και καλύτερο στην κινητά σου. Κοίτα, έρχεται όλο το γκάνγκ εδώ πέρα, κοίτα. Δεν χρειάζεται να φλεξάρεις. Μετά θα βάλω τον έτοιμο Fred, να δούμε πως καλώς είναι. Καλώς είναι το όμως. Εγώ θα βάλω το range 2 sniper cupcake. Θα πάω max level του Τζίκα και μετά βάζω η arcade. Nightmare Fred. Μπρο, εγώ έχω speed 3 στο arcade μου. Γιατί κάνουν. Γιατί κάνουν. Τηλεβόλα. Μπρε. Κάνε αύριο Τζίκα. Ποτέ. Πού πάει ο μπρο. Να βάλω το arcade μου. Βάλω το σένα. Κάνει ντάμα, κάνει φάρμακο. Με νιάξε. Παίρνω πιο γρήγορα λεφτά. Κάνει ντάμα. Το κάνει ντάμα. Το κάνει ντάμα. Ξέρετε τι είχε γίνει, κακά. Όχι, άλλο πέρα. Ραβιόλο. Κάμε. Τι το κάνω. Έλα. Νικάμε. Το κλάτσα. Ωραία Nightmare Fred. Όντως θα καλωσίσεις από το game. Ούμπες. Πόσα μάνι κάνει. Nightmare Fred. Θα κάνει summon. Κάνει όπως δεν είναι. Πόσα κάνει. Κάνει 120 ίσια, μην δεν το και όσα. Τον θέλω. Εγώ λέω. Όχι, κοίτα πως ζητάει. Κοίτα πως γίνεται. Παιδιά πω. Παιδιά. Τι έγινε μόνο τώρα. Μην ρωτάτε. Να του πω τι Λοιπόν, έγινε. όχι. Λοιπόν, έχω κάνει upgrade στους Nightmare Freddy's μου και είναι σπασμένοι. Το είδαμε αυτό. Τώρα κάνω upgrade τα arcade machines. Τι είναι το Freddy, το Freddy Freddy. Τι είναι το Freddy. Time. Εγώ βάζω απλώς arcade για πολλά money. Θα κάνω σε upgrade arcade. Έχω βάλει ήδη 3 arcade και το ένα το πήγα max. I don't have Δεν πρέπει να enough βάλω money. γίνει. Ναι, δεν μπορώ να κάνω το τέτοιο σέρα, δεν κάνω. Μπα, δεν νομίζω, είναι καλή αυτή. Όχι, δεν μπορώ να φεύγει. Όχι είναι. Κοίτα. Δηλαδή ο κόσμος, Είναι cool. Είναι στο καρφέρι. Δεν το βρει.
Εσύ έχεις ένα mythical. Και το Φρέντι, το γονάκι το Φρέντι. Και εγώ δεν έχω τίποτα. Τώρα πω ότι εγώ είμαι καλύτερος τώρα. Το Φρέντι κάνει 160 damage στο μισό δευτερόλεπτο. Τι γίνεται ρε. Ξέρεις κάτι. Ήρθε η ώρα για να συναϊπάρουμε. Μπράβο, δεν κάνει τίποτα. Δηλαδή σκέφτεσαι ένα Φρέντι. Θέλω να δω το τελευταίο round που θα είναι. Με την άκρη το Φρέντι εδώ πέρα. Αυτό θα είναι άλλο. Δεν νομίζω πως θα το προλάβουμε κιόλας. Κοίτα λίγο σε ποιο wave είμαστε. Ναι, τώρα το τελευταίο. Εγώ το έχω μαξάρει όλο. Δεν βλέπω τα αρχίδια για να κάνω ένα Φρέντι. Το Φεδερίκο. Ωραίο είναι το παιχνίδι αυτό. Άμα τον κάνετε enjoy το παιχνίδι έτσι όπως το βλέπετε, να έρθετε να το παίξετε μαζί μας. Ναι. Μαζί μας, Ναι, θα βάλω είναι το Φρέντι. σε ένα βίντεο μου όποιος είναι subscribe στο κανάλι μου θα μπει μαζί μας σε όποιο παιχνίδι Αυτό εγώ μπορεί και να μην είναι. είμαι. Να το γύρω να κάνω. Ναι. Για να δούμε ο Έντο Φρέντ. Πώς θα τα πάει ο Έντο. Θα πέθανε σε 5 δευτερόλεπτα. Θέλω να βάλω αυτόν τον Golden Freddy εδώ πέρα. Πέθανε. Αναρωτιέμαι. Στο λόμπι. Φεύγω από εδώ, παρετούμε. Ωραία, λέω να πάμε. Πόσο κάνεις recording? Πόσο κάνουμε record? Δεν ξέρω. Ένα 20 λεπτό τώρα, περίπου. 37 λεπτά. Λέω αυτό να το κάνουμε part 1 και part 2, τι λες? Ναι, λέω part 2 να υπάρχει. Ναι, λοιπόν πήγαμε να... Πάμε να κάνουμε το outro, πού είσαι? Κάσε. Πρέπει να τζογάρω πρώτα, να τζογάρω. Λοιπόν, κόσμο, ακούστε. Το Φρέντι. Και το τελευταίο. Το Ετσίκα. Τέλος πάντων. Έλα εδώ. Πού είσαι? Πάμε να κάνουμε το outro. Λοιπόν, κόσμε, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αγνώρισα ότι πας στο background. Φύγε! Ωραία. Ναι, δεν γνωρίστε το τι πάω. Είναι πληρωμένος ηθοποιός, μη αγνοήστε τον. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά. Και Παρετούμε, γεια. ευχόμαστε να το ευχαριστήκατε και τα λέμε. Τα λέμε στο part 2, αυτό μόνο, γεια. Ναι, αυτό, γεια.